Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι μα όλοι καλά. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars και ξεκινάμε μια νέα σειρά ονόματι Road to Max Tier. Λοιπόν, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε και ένα comment για ένα tip γιατί είμαστε άθλοι από το YouTube. Και πάμε στο βίντεο. Εγώ θα πουσάρω Τζάκι. Και εγώ θα πουσάρω Colt. Θα παίξουμε duo showdown σήμερα, επειδή έχει καλό map για μένα τουλάχιστον. Και για μένα είναι. Έλα, ξεκινάμε. Για πρώτο επεισόδιο θα πουσάρουμε 25 τρόπια γιατί είναι 12 παρα 10 το βράδυ και υδρώνουμε. Κάναμε πόσες ώρες, ξέρω εγώ, προετοιμάζαμε τα πράγματα και πραγματικά από το πρωί παλεύαμε να τα φτιάξουμε όλα γιατί το σχεδιάζουμε πολύ καιρό αυτό το project. Και ναι, τώρα. Ωραία, εντάξει, καλά είμαστε για την ώρα. Θα ψάρουμε λίγα κύπελα, ξέρω εγώ, κάνα 20 κύπελα και μετά τελειώνουμε το βίντεο και πάμε στο επόμενο. Και disclaimer, το επόμενο βίντεο δεν θα αργήσει κιόλας. Ελπίζουμε. Και ναι, αυτό, αλλά το πιο σίγουρο είναι ότι θα είναι γύρω στα 100 κύπελα τα επόμενα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν γίνεται να τη βγάλουμε 25, θα είναι γύρω στα 30 πάνω. Οπότε ναι, εγώ έχω πεθάνει, γι' αυτό μιλάω έτσι. Λοιπόν, 3 ομάδες. Οκ, τι είναι Frank με Edgar αυτή η ομάδα. Τον έχω δει τσέτα. Πώς με το τζαρ έτσι. Τι είναι Piper, Buster, νόμιζα ήταν Piper, δεν ξέρω γιατί. Όχι, τώρα την είδα το Super. Ναι ρε μπρο. Όπα, κόλλησα. Κάνει κάτι άκυρο και κολλάει. Μισή. Μπρο, δεν είχε καν πάρτι, οπότε με τρέχει έτσι. Δεν είναι αυτό, ότι είναι τέτοιο. Είναι μικρά για να μετράς. Τι μου έκανε, γιατί. Όχι, ο Φρανκ. Τι έκανα, να. What a play, φίλε. Πάμε, έτσι. Έκανα 4 kills. Ωραία, τώρα. Μισό λεπτό πάω να πάρω κάτι. Ξέρετε εσείς. Μαξ, δεν θα δείξει κάτι. Άστα το. Θα παίξουμε τώρα άλλες 2 νίκες. Θα πάμε 550 τρόπια και μετά ναι. τελειώνει το part. Γιατί είναι, όπως είπαμε, 12 η ώρα το βραδάκι. Λοιπόν, ναι, οκ. Δεν έχουμε κανένα κουτί, άρα. Οκ, πάμε. Έχουμε άλλα 2 εκεί, θα τα πάρουμε. Οκ, ναι, δεν το βασικά. Εντάξει, τι είναι Νάνι. Δεν κατάλαβα, τι σκηνή είναι αυτό. Νάνι είναι. Άσου. Αυτό ήταν κοντά. Κρύψου λίγο έτσι από πίσω. Θα πάρουμε αυτό το κουτί κάτω και μετά θα πάμε να φάμε. Οκ, ευχαριστώ που δεν με περίμενες. Πάμε πάνω. Δεν είναι Νάνι αυτός. Οκ, αυτό δεν το περίμενα. Πάρτα. Ναι. Αχ, έχεις gadget. Όχι. Τι είναι η άλλη. Φύγει από κάτω. Κάτι ήταν 2 Νάνι. Δεν ξέρω τι. Ωραία, αλλά πάμε. Καλά πήγε αυτό, παιδί. Είναι και αυτό με το screen record. Κολλάνε τα πάντα και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Δικαιολογίες. Λοιπόν, κάνε ένα κουτί μαζί μας, τέλειο. Οκ, αυτό μου άρεσε. Τους έφαγα μαζί και. Άντε γεια. Μπορούμε να κάνουμε κανένα βίντεο φόρμα, ξέρω. Ναι. Μπορούμε. Ναι, ρε μπρο, PlayStation. Μπορείς να κάνεις. Αλλά γράψτε μας στα comments, ξέρετε εσείς. Ναι, άμα θέλετε να δείτε. Ναι, κυριολεκτικά μπορούμε επειδή να κάνουμε έχουμε πολλούς θεατές. Ναι, σίγουρα δεν έχουμε, ξέρω εγώ, 4 subscribers. Οκ, κατά θα πεθάνω.
Μπορούμε να κάνουμε σήμερα το βράδυ βίντεο. Ξέρω εγώ δοκιμάζοντας τη νέα σεζόν. Θα δούμε. Ναι, αλλά δεν ξέρω πού ήταν. Εδώ πάνω είναι. Ναι, το ξέρω, αλλά τώρα... Μην υδρώνεις τόσο. Σε πιστεύω. Ρε μπρο, νόμιζα, επειδή έμεινα στο κέντρο, νόμιζα δεν θα με πετύχαινε κανένα, ρε φίλε. Λοιπόν, όσο είμαι πεθαμένος, κάντε ένα like και subscribe, ξέρετε εσείς. Για να ζώσω από τη ζωή μου. Ας και βγάλουμε κανένα φράγο γιατί... Αχα. Δεν μας κόβω κάποιο. Συμφωνώ με το φίλο μου. Έλα ρε, τώρα που μου σπάει τα νεύρα. Εντάξει, και τι? Α, το μίσαρες λίγο. Δεν μισάω τίποτα. Το μισάνει εμένα. Αχα, όντως. Μεγάλη την τρέλα. Ωραία, νίκη. Bro, Δεν ξέρω καν τι κάνω ρε φίλε. Άλλη μια νίκη θέλουμε τώρα. Θέλουμε άλλη μια νίκη παιδιά και τελειώνει το βίντεο γιατί είναι 12 η ώρα το βράδυ. Σκεφτείτε ότι μόνο το intro και τα 20 δευτερόλεπτα θα κάνουμε 50 λεπτά το που προσπαθούσαμε. Ναι, αλλά σε εκείνα τα 50 λεπτά πήγαμε για κρέπα. Φυσικά. Ναι, και κάναμε κι άλλο σενάριο για βίντεο. Αύριο χαόνα. Μπράβο σου. Δεν με νοιάζει. Κι εγώ είμαι εδώ. Οκ, ο It's Only! Να, τσικάτα, γιατί... Παιδιά, πετύχαμε τον Real It's Only στο Fortnite. Τι? Οκ. Δεν παίζω πολύ Fortnite, μάγκες. Μόνο... Δεν πάμε από... Οκ. Καθόλου ωραία. Βγίουν... Για μου το σκρομπέλι. Όχι ρε μπρο, τρέχα. Όχι ρε μπρο. Ένα. Ναι, δεν μπορείς να κάνεις και πολλά. Προσπάθησε να το τζάρεις. Τι είναι από πάνω. Τις σκαμπέριδες ρε μπρο. Το προθύμωσε. Έλα πάμε. 2 μάτς είναι, άντε. Και το βίντεο κάτω. Ποιο βίντεο ρε μαλάκα, 52. Παιδιά, κλείνουμε το κανάλι, άντε γεια. Έλα, μας έβαλε και τώρα. Είναι... Α, πόσο λόγο έμεινε. Όχι, ναι, ξέρω εγώ 2 μάτς εκεί, άρα μας κουμπλέ εδώ. Μίλα τουλάχιστον στην κάμερα σου, είσαι ψόφιος. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Πόση ώρα τραβάνε? 10 ολόκληρα. Τι, α, πω, το πίστεψα ρε μπρο. Δεν είχα κάνει ότι ήταν ο Λόρι, πώς λέγεται. Ο Σόντα. Οκ, αυτό δεν το περιμένα σίγουρα. Σόντα, Δηλαδή, τώρα είναι πολύ εύκολο. Τώρα θα σου στείλω 35 λεπτά βίντεο. Δεν ξέρω, θα δούμε. Έβαλα αρκούδα αλλά τη σκότουσα, που σημαίνει ότι... Όταν παίζεις με το Demo Brawl Stars αυτά συμβαίνουν. Είδες λίγο του καν τι έκανα. Ρε μπρο, gadget ποιο έχεις? Δεν έχεις αυτό που σπάει τους τοίχους? Όχι. Γιατί? Γιατί το άλλο με βοηθάει. Έλα, ένα μάτσι είναι, πόσο είμαστε, 40 κάτι τρόπαια. Δεν νιώσω λες και έφαγα το χέρι. Το χέρι μου το κινητό. Μα δεν έφαγες. Άμα με παίρνει τηλέφωνο τώρα έχει φύγει. Δεν σου... Ωραία, πάμε. Άντε, γεια. Ναι, γενικά όταν γίνεται αυτό και αρχίζει και υδρώνει δεν πεθαίνει. Όταν υδρώνει όμως, όχι όταν υδρώσε ξέρω εγώ. Όταν υδρώνει. Υδρώνουν οι δρόμοι. Όταν η έννοια του υδρώνω είναι υδρώνω. Δεν έχω καταλάβει καν τι
δεν ξέρουμε καν τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν κατάλαβα πάντως. Ωραία, bro. Απλά έπαιξε τα mind games. Έχετε ένας από εκεί. Γίνει λίγο το δόλωμα. Σαν καλό αγοράκι. Τι είναι εδώ. Α, κόλτ είναι, έλα τον έχεις. Ω, έλα, τι ήταν αυτή σου. Ρικατέλα, παμπαμ, πότο. Οκ, πολεμήστε εσείς εκεί. Οκ, σε παίρνω, έλα. Το έχω. Τον ψόφισα, πάμε λίγο. Α, ωραίος χώρος. Θα βγούμε δεύτερη. Ναι! Το πήγαμε. Παιδιά, ό,τι και αν γίνει, είμαστε δεύτεροι, δεν μας νοιάζει καθόλου, περάσαμε. Ναι. Αλλά επειδή, Μπορούμε και πρώτοι. αλλά επειδή είμαστε καλοί θα βγούμε πρώτοι. Επειδή είμαστε αυτοί. Στο calling. Ναι! Τελείωσε. Ωραία, bro, μετά από ξέρω εγώ κανένα μισάωρο. Ναι, λοιπόν. Και για τέλος δωράκι, ένα Stardrop για σας, το οποίο και οι δύο πήραμε rare. Δεν ξέρω άμα φαίνεται κάτι. Παιδιά, 554 είμαστε και οι δύο. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Μισό και για bonus σας έχω 1000 coins και ένα ακόμη Stardrop που είναι rare. Φιλάκι. Οκ. Bye. Καλησπέρα μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του GL και... Καλησπέρα, παιδιά. Πιο δυνατό. Καλησπέρα, παιδιά. Τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα να παίξουμε Brawl Stars, το πρώτο part, φαίνεται τη Σοφία στο τατού. Γεια. Μα δες τι με έκανε. Μου κάρφωσε το στυλ εδώ μέσα ρε μάλλον. Βόμπ, βόμπ. Αυτό είναι παντελόνι μου εκεί. Α, η φούτορ. Εντάξει, καθάρισε. Ναι, χεστήκαμε.